Οι περισσότερες μαθήτριές μου που έχουν επιλέξει το εκπαιδευτικό μου πρόγραμμα Beauty and Fashion Educator Course Creator, ξέρετε τι ειδικότητα έχουν? Είναι Nail Artist. Για ποιο λόγο ξέρετε? Σκεφτείτε το λίγο. Είναι μια πολύ κουραστική δουλειά. Είσαι σκυμμένη συνέχεια πάρα πολλές ώρες, 8, 10, 12 ώρες την ημέρα, πάνω από ένα ζευγάρι χέρια και σκόνη, να εισπνέεις όλες αυτές τις μυρωδιές και να κάνεις και pedicure που εκεί σκύβεις αναγκαστικά και είναι μεγάλη δυσκολία και καταπώνηση στη μέση σου. Κάποια στιγμή έχεις μπουχτίσει ψυχολογικά και κυρίως σωματικά. Εκεί είναι η στιγμή που συνειδητοποιείς ότι δεν μπορείς άλλο να δουλεύεις κατά αυτό το βαθμό, με αυτήν τη δουλειά, μέχρι τα γεράματα, μέχρι να πάρεις σύνταξη. Το σώμα σου αλλάζει, η ενέργειά σου αλλάζει. Η εμεινόπαυση είναι στα πολύ κοντά από ό,τι περιμένεις. Η δουλειά σου είναι 100% η αφοσίωση που προσφέρεις εκείνη την ώρα. Μέσα σου, ας μην το έχεις παραδεχτεί, ξέρεις ότι έχει ημερομηνία λήξης. Μπορείς να μετατρέψεις όλη αυτή την εμπειρία, όλη αυτή τη γνώση σε εκπαίδευση. Που μπορεί να συνεχίσεις να αποδίδεις, ακόμα και όταν εσύ δεν βρίσκεσαι εκεί για να εργαστείς. Νιώθεις ότι έχεις κάτι μοναδικό να προσφέρεις? Γράψε μου δράση, να σου στείλω το επόμενο σου βήμα.